είμαστε? Στην πλατεία της Θέσμης. Και? Τόπος συγκέντρωσης και εξόρμησης για Κωνσταντινούπολη. Τι ώρα είναι? 7 παρά 5. Ημερομηνία? 24/8/2008. Και φεύγουμε? Η ώρα 7. Μπράβο. Δεν διαφύγετε. Θεωρητικά, πρακτικά θα δούμε. Μπορεί να αλλάξει κάτι. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι, καλή επάνω. Γύρισε φως μου μια ματιά.
τόσο κρεβατάκι, να τη λίγο το σκορπίσω και να φέρω το φίλι. Ξενοδοχείο Alexander Beach στην Αλεξανδρούπολη. Έλα δεις πίσω ή πίσω. Μεγάλες κλειδές. Δεν είναι το μπάνιο. Στο σουάρ βλέπουμε για τα μαλλιά. Κοίτα διάφορα. Συνεχίζουμε το δωμάτιο. Η γιαγιά στο 621. Ντουλάπες. Πώς είναι η Χάρη? Είπαμε 621. Έτσι καθαρό. Μα πώς είναι το δωμάτιο? Απίθανο, καταπληκτικό. Κλειδές. Κάνε και πίσω το να δεις το χώρο πίσω. Για να πάω. Θες να πας και την πισίνα μπροστά. Για να πάμε να δούμε τι βλέπουμε από το παλικάρι μας. Θάλασσα. Μπορούμε να κάνουμε και μπάνιο. Πάμε να κάνουμε μπάνιο, δεν έχουμε το δωμάτιο. Πάμε στο παλίτσι. Wow. Για να βγούμε λίγο έξω. Τι είναι στις πύρες έτσι εδώ που είναι ωραίες. Το δωμάτιο είναι απίθανο. Δημητράκη μου χάνεις. Χλειδές. Πηγαίνοντας στο ξενοδοχείο στην Κωνσταντινούπολη. Δεξιά σας είδατε δύο τζαμιά, θα τα βλέπετε σας.
όλα τα πίσω με πεις. Αφού έχει και εσύ ο ονομός που δεν μπορώ να λέει. Γιώργο, δώσε πίσω σε παρακιά που έχει. Να πιάνει Παναγιά, και τα πανιά. Περάσουμε Καρναβαλή. Εσύ έχεις το κλάδο λίγο και στο πιάνει τώρα. Από εδώ κατεβαίνει η Ασία. Ενώ ώρα την Μικρασία με τρεις γέφυρες. Είναι από τον 19ο αιώνα. Ενώ πιο κάτω, όπως είπαμε, θα το πούμε, δεξιά πάνω στην αστυνομία. Να επιστρέψουμε. Είπαμε ότι αυτό που λέμε Πατριαρχείο είναι ένα μεγάλο συγκρότημα. Όχι βεβαίως Βατικανό, αλλά ένας χώρος ο οποίος αποτελείται από τον οίκο του Πατριάρχη, από το μυροφυλάκιο, από το αγραφείο των υπαλλήλων, από τους γειτόνες των ιερέων, από τη μεγάλη βιβλιοθήκη και από τις δύο αίθουσες, όπου η μία αίθουσα είναι η αίθουσα που συγκεντρώνεται η Ιερά Σύνοδος και η άλλη είναι η αίθουσα υποδοχής. Η πρώτη θέση του Οικουμενικού Πατριαρχείου, να ξέρετε ότι βρισκόταν στο ναό της Αγίας Ειρήνης. Ο ναός της Αγίας Ειρήνης ήταν ο μεγαλύτερος ναός της Κωνσταντινούπολης προτού χτιστεί ο ναός της Αγίας Σοφίας. Όταν ολοκληρώθηκε η τρίτη και τελευταία Αγία Σοφία από τον Ιουστινιανό με τον Ανθέμιο και τον Ισίδωρο, επειδή ήταν ο μεγαλύτερος ναός όχι μόνο της Κωνσταντινούπολης αλλά και όλου του κόσμου, γνωρίζουμε ότι η πατριαρχική έδρα μεταφέρθηκε από τον ναό της Αγίας Ειρήνης στο ναό της Αγίας Σοφίας. Στεγάστηκε εκεί μέχρι το 1453. Το 1453, όταν μεταφέρθηκε ο ναός Ετέμενος, υποχρεωτικά η πατριαρχική έδρα μεταφέρθηκε μαζί με τον Γενάδη του Σχολάριο, που ήταν ο πρώτος πατριάρχης, στο ναό των Αγίων 12 Αποστόλων. Στεγάστηκε εκεί περίπου για 6 χρόνια. Επίσης, ο ναός των Αγίων 12 Αποστόλων θυμιζόταν με τους τάφους των Πατριαρχών και των Βυζαντινών Αυτοκρατόρων. Αλλά μετά από 6 χρόνια, ο Σουλτάνος Μωάμετ ο Προπονητής παίρνει την απόφαση να μετατρέψει και αυτή την εκκλησία σε Ετέμενος. Ξαναμεταφέρεται η πατριαρχική έδρα στο ναό της Παναγίας Παμακαρίστου. Στεγάζεται εκεί περίπου για 100 Να το καρτί εδώ είμαστε. Καρτί που μας είπε η ήταν από το Σταύρος. Είναι το καρτί από το Σταύρος του Ιησού.
Βοσφόρο. Δηλαδή να ολοκληρωθεί το ανάκτορο τολμά Παθρέ, το οποίο το δούμε καθοδόν που βρίσκεται στη βόρεια πλευρά αυτού του πολυμέρου. Λοιπόν, σιγά σιγά, όπως βλέπετε, έχουμε βγει πλέον από τον τεράστιο συνηθό και παίρνοντας τη βόρεια κατεύθυνση το εμπορικό λιμάνι της Κωνσταντινούπολης. Ενώ το πρώτο εμπορικό λιμάνι λειτουργήσε σε αυτή την περιοχή, διότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στα θερινά νησιά της Κωνσταντινούπολης. Και σε λίγο λοιπόν θα καταλήξουμε στην περιοχή του Ολμά-Παχτσέ. Απλά η περιοχή που διαθέτει στο ύψωμα είναι η περιοχή του Πέραν. Είναι η περιοχή ονομαζόμενη Ταξίμ. Είναι η πιο κεντρική πλατεία της Ευρωπαϊκής Κωνσταντινούπολης και ο κοσμοπολιτική που συγκεντρώνει αρκετό κόσμο. Για να πιστεί ο ουρανοξύστης, αρκετές φορές ο Δήμος το απάντησε την οικοδομή. Αλλά αργότερα πέσαν τα φακελάκια και του ξαναδόθηκε το δίκτυο που επίσης και άλλα πολλά χιλιάδες ετών που καταλάβουν τις θεώρησες. Το παράδειγμα ήταν ο Βασιλικός Οδένος, ο οποίος κυριεύοντας ένα βρετανικό κανάλι εγκατέλειψε στην Κωνσταντινούπολη. Ενώ με η ομάδα που έχει τα χρώματα άσπρο και μαύρο, τα ίδια χρώματα με κοινομάτο ΠΑΟ, εμείς θα βλέπουμε και παγίδα που βρίσκεται πίσω από τον άλλο. Olabildiğinin en kısası yani. Tabii yani cami açılana kadar öyle yapalım. 2'de açılıyor cami, o zaman da böyle 2'de. Tamam. Yani böyle saat 5 dakikada bitecek gerek yok yani. Tamam. Τώρα να μην βλέπετε. Έχω και φωνή, ακούγομαι και δεν βλέπουμε. Γιατί από εκεί βλέπουμε η ομάδα του μας είναι να βοηθάει. Και όλοι του κόσμου, γιατί παρέμει μέχρι τον 16ο αιώνα, μέχρι να χτίσει ο Άγιος Πέτρος στο Βατικανό, οι Οθωμανοί το θεώρησαν πως μπορεί να κρατήσουν να λειτουργεί σαν εκκλησία, αφού αυτοί δεν μπορούσαν να φτάσουν μεγαλύτερη εκκλησία, μεγαλύτερο ναό από την Αγία Σοφία. Τότε λοιπόν μετατρέπεται σε τέμενος και μετά η δικαστή δεν θα πάνω σε κάθε αγίασμα. Δεν είναι το αντίγραφο του ναού, έτσι. Επίσης είναι στην Ευρώπη, το οποίο έχει διάφορες κολόνες, είναι από διάφορα μέρη του ναού, αλλά στο κομμάτι είναι η εκκλησία του Προδοτού του Δεύτερου, που έφτανε στα Μασταφέ. Άρα αυτό το κομμάτι που βλέπετε, αυτό που κάνει την εκκλησία του Σκάλες, είναι το άμεσο. Και τους αμαρτωλούς, δηλαδή την κατηγορία που ονομάζεται η Εκκλησία μας προσφυλάκωσες και οι προσφύτοντες. Αυτές οι δύο κατηγορίες, επειδή δεν μπορούσαν να μπουν μέσα στο ναό
ναό της Αγίας Σοφίας, από εδώ παρακολουθούσαν τη λειτουργία. Και δεν την έβλεπαν, αλλά μόνο την άκουγαν, διότι πάνω στους χάτζους υπήρχαν κουρτίνες που έκλειναν και αυτές οι δύο κατηγορίες μόνο άκουγαν τη λειτουργία. Ελάτε λίγα και μπροστά για να περάσουν, να αφήσουμε ένα διάστημα να περνάνε και οι άλλοι. Και από εδώ μπορείτε να βγάλετε το συμπέρασμα ότι είναι και θαύμα ακουστικής η Αγία Σοφία. Εδώ λοιπόν έχουμε μια κολυμβήτρα, η οποία είναι μια πισίνα που έμπαινε κανείς από δυτικά και έβγαινε από ανατολικά. Ο χώρος δεν είναι επισκέψιμος, διότι σήμερα στεγάζει τάφος Σουλτάν. Επειδή ο χώρος αυτός εξυπηρετούσε μόνο δύο κατηγορίες πιστών, δηλαδή τους αμαρτωλούς και τους αμπάπτιστους, δεν είχε διακοσμηθεί από την αρχή της ιστορίας. Ήταν έτσι όπως το βλέπετε, είναι το αυθεντικό. Για να πούμε τώρα από τον έξω Νάρθηκα στον έσω Νάρθηκα, μας καθοδηγούν 5 πύλες που συμβόλιζαν τις 5 αισθήσεις του ανθρώπου. Από εδώ δεξιά στο βάθος, από την πύλη που διαβάζει αυτό τον Αυτοκράτορα. Όταν έγινε να συναντήσει τον Πατριάρχη, να μπουν μέσα στο ναό και να τον αποδεχτούν. Έρχεται ο Πατριάρχης, έρχεται το Συνεδό, δεν είναι μέσα, αλλά από το Συνεδό δεν είναι τόσο πολύ από το μεγαλείο του χώρου, που αφήνει τον κύριο του Πατριάρχη, τρέχει στο γερό, τον αρχίζει και λέει: Θεέ μου, δόξα και παρουσίαση θα κάνω τόση μεγάλη μια εκκλησία. Με νίκη σε Σολομών, διότι έκτισαν το μεγαλύτερο ναό από ό,τι έχει στήσει εσύ στα Ιεροσόλυμα. Γονατισμένος, ασχολείται να εξαπατώνει από τον Τράκορα. Ο Αυτοκράτορας ο Λέων ο έκρινε τον κόσμο. Και παντελεί 3 φορές, αλλά και 3 φορές είναι και από πίσω διάλογο. Παντρεύεται παράδοση. Κανονικά ήταν το σχήμα του σταθμού. Είχε σε σχέση και μια οριζόντια γραμμή. Αλλά οι Οθωμανοί για να μπορέσουν να το χρησιμοποιήσουν έχουν αφαιρέσει την οριζόντια γραμμή και από πάνω και από κάτω. Και έχουν εκφραστεί μπορείτε να σκατήσετε εδώ, γιατί είναι μια ράμπα αντιφορική και ανεβαίνει μέχρι πάνω. Πρέπει να έχω λίτρο. Πάνω στο κέντρο ήταν ο Παντοκράτορας, ο οποίος αργότερα αντικαταστήθηκε με τα αραβοκλίματα. Και εδώ αυτό που βλέπετε είναι το ψηφοδό του επίκουσου από την Βυζαντινή εποχή. Επίσης, ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας ανέβαινε πάνω. Δεν έμεινε από τη ράμπα που ανέβηκε ο Δήμης, έμεινε από μια εσωτερική σκάλα που βλέπετε από εδώ και έμεινε από αυτή την πύλη. Η πύλη εξωτερικά ήταν από σκαλιστό μάρμαρο, που συμβόλιζε τα εξωτερικά στολίδια και από μέσα δεν είχε τίποτα. Ήταν τελείως λιτό, που διακοσμούσαν μόνο 2 χρυσοί σταυροί. Οι σταυροί σήμερα δεν υπάρχουν, υπάρχουν μόνο τα σημάδια που και αυτό συμβόλιζε την ψυχή. Γιατί εδώ συγκεντρώταν η Ιερά Σύνοδος και έλεγε έστω και αυτό κράτος θα μπαίνει από εδώ, πρέπει να πει τα εξωτερικά του στολίδια και να μην μόνο τα χρυσά. Θα δούμε μια πανέμορφη και σωστή εικόνα. Είναι η εικόνα της Θέησης. Το κέντρο είναι ο Ιησούς Χριστός, δεξιά ο Γιάννης ο Πρόδρομος και αριστερά η Παναγία. Γιατί έχουν πει οι δυο στον Ιησού Χριστό για να είναι πιο επικείς στη Δευτέρα Πορσία, αριστερά από το Σοφικό. Κοιτάξτε το οικητικό ύφος και έχουν οι δυος, η Τσίπη, για την αμαρτία της ανθρωπότητας, έτσι. Ήταν η πιο σύγχρονη εικόνα της Αγίας Σοφίας, ήταν σοβαδισμένη και όταν το καθάρισαν ήταν προσώστο μόνο αυτό το κομμάτι. Ήταν όπως τη βλέπουμε κάτω, στο καδράκι. Θέλετε να κάνουμε μια ομαδική εδώ συνδέηση. Ελάτε, ζωή, όνομα και πράγμα ήταν η ζωή.
τοποθετηθεί 3 φορές επίσημα και άλλες πολλές φορές ανεπίσημα. Είχε κουραστεί λοιπόν ο καλλιτέχνης να διορθώνει την εικόνα κάθε φορά που αυτή άλλαζε τον άντρα. Τελικά βρίσκει τη λύση στο εξής. Κάθε φορά που αυτή άλλαζε το σύζυγο, και αυτός που έρχεται για πρώτη φορά, ταξιδεύει πάντα και για δεύτερη και για τρίτη και για τέταρτη. Αυτό πέρα το φίλο μου σας άρεσε. Κάθε ταλαιπωρημένος. Ελάτε, στα ελληνικά. Τι να πάμε. Ήρθατε πιο αργά από εμάς. Και περάσει ένα μωρό. Το δεύτερο τώρα ανέβηκε πάνω. Τώρα ανέβαινε. Τι άρχισε από κάτω και ανέβηκαν πάνω. Όλοι εδώ. Όχι, είναι ακόμα. Κάτι γεροντάκι. Ποια γεροντάκια είναι να δούμε. Όλη η νεολαία εδώ είναι. Περιμένει το γύρο Παναγίας, η οποία δάκρυσε και από τα δάκρυα φτάνει σε αυτή η τρύπα. Και όταν θα βάλετε το δάκτυλό σας, θα αισθανθείτε μια υγρασία που συμβολίζει τα δάκρυα της Παναγίας. Για να γίνει η ευχή σας, πάρετε τον αντίστοιχο και γίνεται όλο το κύκλο. Κάντε την ευχή τώρα. Εσείς κάνετε μια ευχή, Σοφία, και σου έχει γίνει για να ξέρετε. Η καλύτερη ευχή είναι ο Θεός να σας δώσει υγεία και να ξαναρθείτε να τη δείτε. Δεν τα έχουν καταστρέψει, εμείς τα καταστρέψαμε. Για τους αρχαίους ναούς και τα τζαμιά, τουλάχιστον τα κρατάνε, τα διατηρούν. Τώρα σου λέει είναι μουσείο, γιατί εκτός που ήταν ιερός χώρος για μας, για αυτή έλεγε 300 ευρώ, σε τζαμί. Και για αυτούς θεωρείται ιερός χώρος. Γιατί και αυτοί άμα δεν ήταν ιερός χώρος δεν το κάνανε τζαμί. Άρα όταν κάνουν μια προσβολή στη δικιά μας θρησκεία, κάνουν μια εκκλησία. Τώρα λοιπόν θα πετάξουμε το κεντρικό κλείδος και εκεί που θα δείτε τον δούλο, κοιτάξτε πάνω, θα δείτε πόσο ο Θεός προκαλεί τον επισκέπτη και θα δείτε ότι δίνει την εντύπωση ότι αιωρείται ο δούλος, ότι είναι κρεμαστός, ότι δεν στηρίζεται πουθενά και το κρατάει μία κλωστή από το μανό. Πες ότι δεν στο είπα και φωτογράφησες και ήρθε και σ' άρπαξες. Εδώ πίσω δεν φωτογράφησες. Εγώ πρέπει να το πω. Δεν βλέπω κανένα. Λοιπόν, όπως είπαμε, εδώ ήταν το σύντρονο και όταν γκρέμισαν το σύντρονο για να μεταφέρουν το ιερό τους. Να ξέρετε ότι το ιερό το δικό τους συμπίπτει με το ιερό του δικό μας. Δηλαδή για τα πολίτες και την ίδια κατεύθυνση του Μέγκα. Γιατί οι μουσουλμάνοι όταν προσέχονται πρέπει να βλέπουν τη Μέγκα. Τη Μέγκα. Στην γεωγραφική θέση που είναι η Κωνσταντινούπολη, η μέση του ιερού, θα δείτε μια εικόνα. Είναι η εικόνα της. Είναι η Παναγία Πλατητέρα. Η πλατητέρα των ουρανών που απεικονίζεται πάντα πάνω από την αψίδα. Ήταν σοβαδισμένη και αργότερα την καθάρισαν. Και στην καμάρα συνοδεύεται με τον Αρχάγγελο Γαβρίλ. Εδώ πάλι κάτω, αυτό το σημείο ήταν το πόδι της Αγίας Τράπεζας. Έτσι. Αυτό όλα είναι μεταγενέστερα. Και τα ραποκύματα και τα μικρά. Το άγχος των μουσουλμάνων είναι μεταγενέστερα. Είναι το θεωρείο του Σουλτάνου μεταγενέστερα. Δηλαδή δεν έχουμε καμία σχέση με την Αγία Τράπεζα. Ούτε αυτό, ούτε αυτό. Είναι μέσα μια διαμάχη μεταξύ Βυζαντινών, άμαχων βεβαίως ανθρώπων και του στρατού της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Διότι όλοι είχαν συγκεντρωθεί εδώ για να μπορέσουν να έκαναν λιτανίες και προσευχές για να σωθεί η πόλη. Τότε λοιπόν, όταν στη διαμάχη που δόθηκε μεταξύ των πόλεων, σκοτώνονται αρκετά άτομα.
περίπτωση γνωρίζουμε ότι πέθαναν πάρα πολλοί αρκετοί μέσα στην Αγία Σοφία και μετά ήρθε ο μόνο του Πορθωτής. Λέει η παράδοση ότι δεν σεβάστηκε τον χώρο και μπήκε με το άλλο χώρο. Αλλά λέει αυτό δεν τον έδωσε την άδεια να κρατήσει το καιρό το άλλο και σε αυτό το σημείο να πιέζει το άλλο να συνεχίσει. Αυτό μπορείς να το ελέγξεις, διότι αυτός φώνασε τον κενάδε του σχολάριου, δηλαδή και και αυτό μέσα στην Πατριαρχείο να απεικονίζεται. Εκεί θα παίρνεις. Έμενα, μην πάρω αφού έχουν. Έλα, μαμά. Άστε τη μαμά, καίγεται σιγά σιγά. Έρχομαι από εδώ, παίρνουμε το δρόμο ευθεία δίπλα από το Συντριβάνι και πάμε στο τέλος. Σας λένε στις εκκλησίες τις δικές μας... Βγάζει τα παπούτσια. Αλλά και οι εκκλησίες μιναρέδες του φάνηκαν απαράλογοι αφού δεν μπορούσαν να χτιστούν. Αλλά πού να του πει όχι του Σουλτάνου, τότε ήταν εντελώς δημοκρατικά τα πράγματα. Δεν καταλάβαινε τίποτα ο Σουλτάνος. Και ο έξυπνος, ο πονηρός, Χάνικος κατάλαβε λάθος, διότι η λέξη altın στα τουρκικά σημαίνει χρυσός. Η λέξη altın σημαίνει 6. Και αντί να το φτιάξει με χρυσούς μιναρέδες, το έφτιαξε με 6 μιναρέδες. Μέχρι εκείνη την εποχή 6 μιναρέδες είχε το τζαμί της Μέκας. Τότε ο Σεφτιάρ Μεχμέν Πασά έφτιαξε ένα έντομο στην Μέκα για να ξεχωρίζει αυτό. Με την πάροδο του χρόνου χτίστηκαν άλλοι 3 πάλι στη Μέκα. Τώρα εκείνο με 10 και αυτό με 6 είναι τα μοναδικά σε όλο τον κόσμο. Κατακτήθηκε από Σοδομός και άρχισε να στεγάζει αυτά τα κεραμικά εργαστήρια. Επειδή κάνουν μια ομαδική προσευχή μουσουλμάνοι, δίνουν σημασία σε ενιαίους χώρους. Δεν θέλουν διαχωριστικά στοιχεία, κολόνες, χαμηλά τείχη, κλίτη, έτσι. Γι' αυτό βλέπουμε 4 γιγάντιες κολόνες που στηρίζουν τον κεντρικό στολός και πέρα από εκεί δεν βλέπουμε καμία άλλη κολόνα. Η προσευχή γίνεται ομαδικά. Καθώς προσεύχονται πρέπει να βλέπουν τη Μέκα. Και η θρησκεία τους λέει ότι ένας ευσεβής, ευλαβής μουσουλμάνος, για να είναι καλός πιστός, πρέπει να προσεύχεται 5 φορές την ημέρα. Το ωράριο της προσευχής αλλάζει ανάλογα την ανατολή και τη δύση του ηλίου. Που εκεί στέκεται ο κόλλος και πίσω είναι η κατεύθυνση της Μέκας. Από εδώ βλέπουμε τον άμμονα του μουσουλμάνο, που το είδαμε και μέσα στην Αγία Σοφία. Εδώ ο Μερμάριος Χώρος και το Μουεζίνι. Η ιεραρχία δεν υπάρχει στη μουσουλμανική θρησκεία. Να ξέρετε ότι είναι μόνο ο Κότζας και ο Μουεζίνης, δηλαδή ο παπάς και ο ψάλτης. Και κάθε πάλι νομός έχει και ένα μουφτί. Μουφτί έχετε και εσείς στην Ελλάδα. Έτσι. Οι γυναίκες λοιπόν που προσέχονται πίσω, πάλι η χαμηλή πολυελή, βλέπετε ότι είναι από στοιχεία από το θέμα, το οποίο το είδαμε και μέσα στην Αγία Σοφία. Είχαν λειτουργικό λόγο, επειδή τότε δεν υπήρχε ρεύμα, ήταν με κάτι πλάκια, έφτιαχναν τα πλάκια για να μπορούν να τα αναβοσβήνουν. Έπιασες την τόπη, Μπα, δεν σε έπιασα. Δεν πρόλαβα. Μετά θα συνεχώ στα ίντερνετ θα μιλήσω έτσι στους μύθους. Έχεις να δώσει ρέστα. Αυτό είναι 2.
Έρχεται, έρχεται. Θα ξέρετε ότι η πρώτη εκκλησία χτίστηκε κατά τον 5ο μετά Χριστόν αιώνα από την Πουλχερία. Η Πουλχερία ήταν η αδερφή του Θεοδοσίου του Δεύτερου και έξε την πρώτη εκκλησία πάνω από την πηγή που βρήκε. Στα βυζαντινά χρόνια γνωρίζουμε ότι στην εκκλησία φυλαζόταν η αισθήτα της Παναγίας και η ζώνη της Παναγίας που τα είχαν φέρει από τα Ιεροσόλυμα. Αλλά η εκκλησία γνωρίζουμε ότι σηματοδότησε οριστικά την βυζαντινή ιστορία κατά τον 7ο αιώνα, συγκεκριμένα το 626. Αυτοκράτορας της εποχής τότε ήταν ο Ηράκλειος και ο πατριάρχης ήταν ο Σέργιος. Όταν οι Πέρσες, που ήταν οι πιο επικίνδυνοι εχθροί των Βυζαντινών για εκείνη την εποχή, επιτέθηκαν στα ανατολικά εδάφη της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, ο Αυτοκράτορας υποχρεώνεται να αφήσει την πόλη, τη βασιλεύουσα, και να πάει σε εκστρατεία για να πολεμήσει τους Πέρσες. Επειδή όμως το ταξίδι θα διαρκούσε πάνω από 2-3 μήνες και θα έλειπε αρκετό χρονικό διάστημα από την Κωνσταντινούπολη, ήθελε να εξασφαλίσει τη βασιλεύουσα και κάνει μια προσωρινή συμφωνία με τους άλλους εχθρούς τους που ήταν οι Άβαροι. Οι Άβαροι συμφωνούν με τον Αυτοκράτορα και δέχονται ότι δεν θα πολιορκήσουν την πόλη στη διάρκεια που θα έλειπε. Βεβαίως φεύγει ο Αυτοκράτορας, φεύγει ο στρατός, αλλά οι Άβαροι δεν τηρούν τους όρους της συμφωνίας τους και απρόβλεπτα έρχονται και επιτίθενται στην πόλη. Βεβαίως, επειδή ήταν απρόβλεπτη η επίθεση των Αβάρων, να ξέρετε ότι οι Βυζαντίνοι δεν είχαν προλάβει να κλείσουν την είσοδο του Κεράτιου κόλπου. Ο λόγος φυσικά που έκλειναν την είσοδο του Κεράτιου κόλπου ήταν ότι από αυτή την πλευρά ήταν τα πιο αδύνατα τείχη της Κωνσταντινούπολης. Και για να μην μπουν οι εχθροί μέσα σε αυτόν τον φυσικό λιμένα, πάντα φρόντιζαν να κλείσουν την είσοδο του Κεράτιου κόλπου. Αλλά επειδή ήταν απρόβλεπτη η πολιορκία, δεν είχαν προλάβει να την κλείσουν. Και μπαίνουν τα καράβια των Αβάρων μέσα από τον Κεράτιο κόλπο. Βεβαίως, όταν λείπει ο Αυτοκράτορας, να ξέρετε ότι και θρησκευτικός και πολιτικός ηγέτης είναι ο Πατριάρχης, ο οποίος παίρνει πρωτοβουλία και κρατάει μια πρώτη άμυνα. Βεβαίως, εκτός από την άμυνα που κράτησαν, με τον ελάχιστο στρατό που είχαν στην Κωνσταντινούπολη, άρχισαν να κάνουν και προσευχές στην Παναγία για να σώσει την Κωνσταντινούπολη. Εκείνη την εποχή είχαν μια θαυματουργή εικόνα, η οποία εικόνα ήταν η εικόνα της Παναγίας Οδηγήτριας. Τη θεωρούσαν πολιούχα της Κωνσταντινούπολης και σε κάθε πολιορκία έβγαζαν την εικόνα της έξω από τα τείχη και γινόταν η περιφορά αυτής της εικόνας. Όπως κάθε φορά ξαναβγάζουν την εικόνα της Παναγίας Οδηγήτριας, γίνεται η περιφορά, συγκεντρώνονται στην εκκλησία, κάνουν λιτανίες και προσευχές και εκείνη την ώρα γίνεται το θαύμα της Παναγίας. Ο ουρανός κλείνει με μαύρα σύννεφα και η Παναγία εμφανίζεται μέσα σε ένα λαμπερό πλαίσιο με τη λευκή της ενδυμασία. Ο Κεράτιος κόλπος, είπαμε, είναι φυσικός λιμένας. Δεν σηκώνει τόσο μεγάλο κύμα για να καταποντιστούν καράβια. Αλλά εκείνη την μέρα, με την τρικυμία που ξέσπασε σε αυτόν στην Κωνσταντινούπολη, με το θαύμα της Παναγίας, καταποντίστηκαν αρκετά καράβια. Έτσι μας λέει η παράδοση. Και τα υπόλοιπα καράβια υποχρεώθηκαν να εγκαταλείψουν την Κωνσταντινούπολη. Τότε λοιπόν οι Βυζαντινοί συγκεντρώθηκαν μέσα στην εκκλησία και να ευχαριστήσουν την Παναγία έψαλαν για πρώτη φορά τον ακάθιστο ύμνο, τον οποίο το είχε γράψει ο ίδιος ο Πατριάρχης ο Σέργιος, το κομμάτι τυπερμάχο που λέμε. Και επειδή εψάλλει για πρώτη φορά όρθιοι στο πόδι για να ευχαριστήσουν την Παναγία, ονομάστηκε ακάθιστος ύμνος. Η εκκλησία, η παλιά Βυζαντινή, καταστράφηκε κατά τον 15ο αιώνα πριν την άλωση από μία πυρκαγιά. Έμεινε ερειπωμένη μέχρι το 1861 και το 1861 από τη συντεχνία των Γουναράδων ξανακτίζεται ο σύγχρονος αυτός ναός που θα επισκεφτούμε πάνω από τα ερείπια της προηγούμενης. Επίσης να πούμε ότι στα βυζαντινά χρόνια ο ναός ονομαζόταν Αγία Λούμα ή Αγία Λούσμα, γιατί κάθε 15 Αυγούστου εδώ ερχόταν ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας, ο οποίος βύθιζε σε μια μεγάλη τεράστια κολυμβήθρα, την οποία τη γέμιζαν με το νερό του αγιάσματος. Από τα βυζαντινά χρόνια επίσης να ξέρετε ότι εδώ έκαναν δύο λειτουργίες.
τελούνταν δύο λειτουργίες. Ήταν η λειτουργία της Κυριακής, κανονικά όπως σε όλες τις εκκλησίες, και η λειτουργία της Παρασκευής για τον καθαγιασμό. Σήμερα, λόγω έλλειψη ιερέων, έχει σταματήσει η λειτουργία της Κυριακής και η λειτουργία γίνεται στην εκκλησία κάθε Παρασκευή. Όταν θα μπούμε μέσα στην εκκλησία, θα συναντήσουμε το σύγχρονο αγιασμό πάνω με την καρκινική επιγραφή νύψων ανομήματα μήμων ανόψιν. Είπαμε στην Αγία Σοφία ότι η καρκινική αυτή επιγραφή μαζί με το συντριβάνι καταστράφηκε στην άλωση το 1453. Και μετά είπαμε ότι οι Βυζαντινοί συνήθιζαν και το έγραφαν πάνω σε κάθε αγίασμα. Θα το δούμε και εδώ και στην Παναγία την Παλουκλιώτισσα. Δεν είναι το αυθεντικό, είπαμε, είναι το αντίγραφο. Επίσης, πάνω στο τέμπλο, αριστερά του τέμπλου, θα συναντήσουμε την εικόνα της Παναγίας των Βλαχερνών, η οποία ξεχωρίζει από τις άλλες γνωστές εικόνες της Παναγίας. Ο συνήθως, ξέρετε, η Παναγία απεικονίζεται με το πορφυρό ή με το μπλε χρώμα, ενώ εδώ η Παναγία απεικονίζεται με το λευκό, με το άσπρο χρώμα στην ενδυμασία της. Διότι έτσι την είδαν οι Βυζαντινοί όταν έγινε το θαύμα το 626. Πάλι αριστερά του τέμπλου θα συναντήσουμε μια άλλη εικόνα, μια άλλη παλιά εικόνα, την εικόνα της Παναγίας του Ακαθίστου. Η καθεαυτού εικόνα, να ξέρετε ότι αγιογραφήθηκε από τον Απόστολο Λουκά, η οποία βρισκόταν σε αυτή την εκκλησία μέχρι τον 13ο αιώνα, και κατά τον 13ο αιώνα ο Αλέξιος ο Κομνηνός δώρισε την εικόνα στο Άγιον Όρος, συγκεκριμένα σήμερα βρίσκεται στη Μονή Διονυσίου. Εδώ βρίσκεται το αντίγραφο αυτής της εικόνας, εξίσου πολύ παλιά, η οποία υπέστη μεγάλες ζημίες κατά τα γεγονότα του 55, τα λεγόμενα 6-7 Σεπτεμβριανά. Επίσης, πάνω από το αγίασμα θα δούμε και τον πίνακα, ο οποίος μας απεικονίζει τη στιγμή που γίνεται το μεγάλο θαύμα της Παναγίας. Το άγριο κύμα, τα τείχη του κεράτιου κόλπου, την παλιά Βυζαντινή εκκλησία, και στο φόντο θα δούμε τα παλάτια των Βλαχερνών. Ενώ πάνω στον ουρανό θα δείτε ότι απεικονίζεται η Παναγία πάλι με τη λευκή ενδυμασία, όπως σας ανέφερα πριν λίγο, μέσα στο λαμπερό πλαίσιο, έτσι όπως την είδαν οι Βυζαντινοί στον ουρανό όταν έγινε αυτό το μεγάλο θαύμα το 626. Τώρα λοιπόν θα πω μέσα στην εκκλησία να πάρουμε αγιασμά, αν θέλετε να ψάλουμε και τον ακάθιστο ύμνο, και μετά θα ξανασυγκεντρωθούμε στο πούλμα. Δεν ξέρω αν θέλετε να μου κάνετε καμία ερώτηση όσον αφορά το ιστορικό. Ξαφνικά
αυτοκράτορας που είχε ξεκινήσει και την οικονομακία. Ήταν βασιλιάς, ήταν κατακτητές. Όλες οι εικόνες στις Ελληνοορθόδοξες εκκλησίες. Τότε λοιπόν έρχεται και χτίζει τον πρώτο βυζαντινό ναό. Ενώ ο σημερινός ναός που θα επισκεφτούμε χρονολογείται από το 1833. Είναι βασιλική τρίτη ο ναός. Δεν φαίνονται ψάρια τα φέρω. Τα είδα εγώ λιγάκι, αλλά έχουν πάει πιο μέσα. Πρέπει από κάτω. Εσύ τα βλέπεις, παιδιά? Δωρητέα. Αυτός πρέπει να είναι δωρητέα. Πατριάρχιο. Πατριάρχιο. Νικό.
Chérie, je t'aime, chérie, je t'adore, comme la salsa del fondo. Chérie, je t'aime, chérie, je t'adore, comme la salsa del fondo. Ya Mustafa, bana bak ya. Sana senin sagayasız, mangayasız, mumires, esupires. Χάθηκανε στα μάτια σου και στη δική σου μοίρα. Για σένα πρόσκλησα. Στην Ακρόπολη τη Βάνα, από την Καπούλουρα του Τσαραμάνια, ανοίγοντας σε τρελάνι, να ακούσεις το τσιτσάνι, να σου παίξει το παγάμα. Νύχτα ξενογιάστρα, νύχτα όμορφη, όμορφα τα άστρα και οι ουρανοί. Πες στην αγάπη μου να έρθει να με βρει, όπου και να βρίσκεται να με θυμηθεί. Ciao.
μαγεί, κάνε λιτσανιά να μην τα βάλεις ζυγιά. Στη γη στερεωμένα γεια σου παλαιολόγου με τις πηγές σου. Στον κόσμο, σε ένα τάρρωσμένο, αγάπη μου θα φύγεις, έτσι ήταν γραμμένο. Μα όσο ζω στον κόσμο, σε ένα τάρρωσμένο. Το κοπελικάκι. Πάλι. Τραβάς το φέρνω όμως με το ζώο. Θα πουλώσει φέρνετε, θα καταλάσετε. Θα με κλέψει και να είναι από το βγάλετε. Βάλεις τα με το άλογο. Για πόσο πάμε?
Σαν χέρι. Να σου πω, να το πούμε κι εμείς, πώς το είπε Σοφία, δεν το είπε σίγουρα. Τι ρωτήσεις, λες να νοηθήκες που ξέρεις Μαριάννα. Γεια σας κορίτσια. Βασιλεία, Είχα πάει με τα κάρα. πώς το πήραμε, δεν το πήραμε. Άλλο αυτό θα πετάει λίγο με τα πόδια. Θυμάμαι Ωραίο είναι. τον Αγγελή, το Κόλλα με την Ελένη πηγαίνανε στη Θήβα με το κάρο και ψωνίζανε. Δεν μπορείς να το ρίξεις τίποτα από τα κρόσα. Τι άλλο έχεις στο βίντεο. Μας είναι χαμηλά. Είναι τα χαμηλά πολύ. Είναι τα κρόσα. Δεν ξέρω. Τι να το ρίξω, δεν θα στείλουμε τα κρόσα. Δεν σπίτι εδώ, κοιτάξτε να ετοιμάζουμε κανένα αυτό να το έχουμε πρόχειρο. Ελληνικά, Πώς το πες, τσουκ? Τσουκ τουρκ. Τσουκ τουρκ, Ας πέτω το. Σπίτια. Ξαναδοκιά να αυτό. Όλα ελληνικά. Τσουκ τουρκ, Τσουκ, εδώ. Όλα αυτά. Έτσι μου θα πήγε σε μου, προτείνετε τα σπίτια που στο σπίτι ακτιβέται. Ευτυχία το βάλαμε στο βιβλίο, στο μάτι και στο βιβλίο. Αλλά καμιά άμα την κάνεις πιο έξω, δεν φαίνεται τα κρόσια. Ναι, δηλαδή. Όχι, βλέπω. Α, βλέπω το πήραν, εντάξει, μα είναι. Τα ματσάκια αυτό δεν βλέπετε. Έτσι θα γυρίσω να βλέπω. Το καλύτερο αυτό. τι πράσινο δομείο. Αλλά αυτό είναι. Και τα πατέρια, το έχουν διαμορφώσει. Τα καλά. Και τα σκυλάκια πάνω. Και σκυλάκια, 3-4 εκεί, μικρά. Πάνω στο πατέρα. Τα πατέρια τους έχουν. Ναι, ναι. Ήταν πραγματικά εξωτικά. Τα μουρέσουν, τι είναι η διαφορά. Υπάρχει τεράστια διαφορά. Τους διώξανε και εξού και να δεις το σπίτι σου πίσω. Και αυτό πολύ ωραίο. Κοίτα το. Στη διάθεση. Εγώ δίνω τα κοπέρτα. Έτσι θα πρέπει. Κοίτα τα πάνω και αυτό. Γεια. Μου έβαλε το χέρι του μπροστά. Κάτω το λουλούδι εδώ. Το λουλούδι ρε βλέπεις. Κοίτα δεν το μορφιά. Είναι πολύ ωραίο. Πού να γυρίσετε πάλι στο δεξιά ή αν ήταν πίσω να ήταν πίσω. Κοίτα το σπίτι. Τι έκανε βαρύκα και Ορίστε, αυτός που μου δίνει τα χρυσά, τον παντρευτώ, να το πω θέλω ένα σπίτι στην Πρίγκιπο. Άμα αυτό είναι, ή ζητάς ένα σπίτι στην Πρίγκιπο. Με ένα σπίτι στην Πρίγκιπο, σε παντρεύω να το πω. Ωραία αρχιτεκτονική. Έτσι διακοσμημένη. Στα νησιά είναι πολύ ωραία. Ειδικά στα νησιά τα...
κάτι πούτο, ας πούμε. Μέσα είναι πολύ ωραία αυτή. Άμα γυρίζει το μαστάνι. Γιατί δεν είναι κάτι χώρα. Έχεις κονταλάκια να περπατάς εδώ. Το καρβάκι, δεν είναι. Δεν το δείχνω. Γιατί τώρα... Είναι όλο ψηλό είναι τώρα. Εντάξει, ότι ξέρω αυτό στην κοινωνία θα αμαξάτε πηγαίνω. Ο λαγός πιστεύω θα την έχει κάτι. Ναι, εγώ δεν ξέρω γιατί δεν θέλει την ισομασία. Πιστεύω να το καταλάβω. Μας είδαμε εγώ να το δεν τον δικάσαμε. Να το εξηγήσουμε. Πότε φτάσει. Θα τον βλέπω πηγαίνει, περίμενα να δούμε τι θα κάνει, μπορεί να στρέψει. Για να δούμε. Τι στάση. Θα το πούμε. Δεν ήρθε κανείς πίσω μας, γιατί ήταν τόσο λίγος ο χρόνος, τώρα εντάξει. Ο άλλος άμα του λες ότι δεν το κάνει, δεν το κάνει. Εδώ, sorry? Eine Cola. Eine Cola. Αυτό θα γίνει ένα κοινό. Μόνο αυτή είναι το κεφαλά. Όλα και τούτο που είναι ρήπιο, το έχουν εγκαταλείψει. Αντίστοιχα έχουν πισίνα εδώ. Πώς θα να αντέξουνε. Μας κουβαλάνε μας. Λοιπόν, μάμα, έχεις πάει βόλτα με το λαγάκι. Δεν σε αρβάει. Και πολύ μεγάλο νιάτα. Έχεις σε πολλά μέρη της Ελλάδας. Ούτε έχω κάνει. Έχω πάει, πρέπει να έχω πάει και κάπου αλλού, δεν το θυμάμαι τώρα. Το ποδηλατάκι. Τα παιδιά στο σχολείο. Το συμμετοχτάδι στο σχολείο. Δεν μπορώ τα τραγούδια για να πω. Λεπονιές, μωρέ παιδιά, λεπονιές κι με ζηλάρι. Λεπονιές κι με ζηλάρι, γέρος και παραπονιάρης. Σοπαγέρο και σοπαγέρο και μη κλαις. Σοπαγέρο και μη κλαις. Τα γερώνε και για σένα. Και θα βρουν άσπρα μαλλιά και στα μάτια του γυαλιά. Περδίκου κι αμανάμα.
Ατινάρε γωνιάσα, Ατινάρε γωνιάσα, διαμάντια είσαι στολίσα. Μα ήταν και δουλειά αυτή τότε να πει η νύφη στον πεθερό, όποιος έπινε κρασί σήκωνε το ποτήρι. Ναι, ναι. Σε παρακαλώ. Να μην βλέπουνε που τρώνε πρωινό. Στο παππού, στο παππού, σε αυτό που έχει όλα δεν έχει τα σαλού. Ένα στο παππού, μωρό μου, ένα στο παππού, σε αυτό που έχει όλα δεν έχει τα σαλού. Μαζί μου θα περνάς καλά, δεν θα σου λείπει τίποτα. Θα έχεις λεφτά κι άλλα πολλά, φτάνει να σε έχω αγκαλιά. Ένα στο παππού, ένα στο παππού, σε αυτόν που τα έχει όλα και μην κοιτάς αλλού. Ένα στο παππού, μωρό μου, ένα στο παππού, σε αυτόν που τα έχει όλα και μην κοιτάς αλλού. Έλα, έτσι νόμορφα. Να ζήσουν οι μανάδες που κάνουν τέτοια παιδιά. Άρε πίσω που είσαι. Μαζί μου θα περνάς καλά, δεν θα σου λείπει τίποτα. Θα έχεις λεφτά κι άλλα πολλά, φτάνει να σε έχω αγκαλιά. Ένα στο παππού, ένα στο παππού, σ' αυτό που τα έχει όλα και μην κοιτάς αλλού. Ένα στο παππού, μωρό μου, ένα στο παππού, σ' αυτό που τα έχει όλα και μην κοιτάς αλλού. Για να στο πάρω. Πόσο σ' αγαπάω, είμαι στα χάη μου, όταν σε έχω πλάι μου. Πάση μέσα μωρέ Στο να με χωρίζει, είμαι στα χάη μου, όταν σε έχω πλάι μου. Κι όταν σε έχω Έκανε!
Είμαι ανεβασμένος, κανένας δεν με πιάνει. Δεν είναι ρωτά σου, πουλάκι με έχεις κάνει. Είμαι στα χάη μου, όταν σε έχω πλάι μου. Κι όταν είσαι χωριά μου, δεν τρώει στεναχώρια μου. Είμαι στα χάη μου, όταν σε έχω πλάι μου. Κι όταν είσαι χωριά μου, δεν τρώει στεναχώρια μου. Είμαι ανεβασμένος, στα σύννεφα πετάω. Όταν αγκαλιά μπορώ μου σε κρατάω. Είμαι στα χάη μου, όταν σε έχω πλάι μου. Δεν είσαι χωριά μου, δεν τρώει στεναχώρια μου. Ναι, είμαι στα χάη μου, όταν σε έχω πλάι μου.